Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα. Εισήλθομεν ήδη στην Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα, εις την εβδομάδα κατά την οποία εορτάζουμε την ανάμνηση των παθών του Κυρίου. Δια ποιον λόγων ονομάζομαι Μεγάλη την εβδομάδα αυτήν, εις την ερώτηση αυτή απαντά ευστοχότατα ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος και λέγει: ονομάζουμε αυτήν Μεγάλη, όχι διότι έχει περισσότερας ώρας, επειδή υπάρχουν άλλες εβδομάδες του θέρους που έχουν περισσότερας ώρας, δηλαδή μεγαλύτερας τας ημέρας των, ούτε διότι έχει περισσότερας τας ημέρας, επειδή όλη εβδομάδα του έτους τον αυτό αριθμών ημερών έχουν. Γιατί λοιπόν ονομάζουμε αυτήν Μεγάλη? Διότι μεγάλη και απερίγραπτη υπήρξαν οι ωφέλειες τις οποίες ελάβουμε κατά αυτή την εβδομάδα. Κατά αυτή την εβδομάδα έλαβε τέλος ο πολυχρόνιος πόλεμος ημών εναντίον του Θεού, κατηργήθη ο θάνατος, εξυφανίστη η κατάρα, η τυραννική εξουσία του διαβόλου κατελήθη. Τα υπάρχοντά του ελεηλατήθησαν, συμφιλίωσης του Θεού προς τους ανθρώπους έγινε. Δι' αυτό λοιπόν ονομάζουμε Μεγάλη την εβδομάδα αυτή, επειδή τόσας πολλάς και μεγάλας δωρεάς μας εχάρισε κατά αυτήν ο Κύριος. Φυσικό λοιπόν ήτο αυτά τα μεγάλα και θαυμαστά γεγονότα να εξυμνήσει πρεπόντως η Εκκλησία μας. Και πράγματι, όλη η ύμνη της Εκκλησίας μας είναι εξαίσιοι, η ύμνη όμως της Μεγάλης Εβδομάδος, συμπεριλαμβανομένης σε αυτήν και της λαμπράς Κυριακής του Πάσχα, υπερέχουν όλων των άλλων. Όπως λέγει ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, μεταβαίνοντας από τους άλλους ύμνους εις τους ύμνους της Μεγάλης Εβδομάδος, έχουμε να μεταβόμεν ως από άσματα απλώς εις τα άσματα των ασμάτων, και ως από κανένα ναόν ιερών εις αυτών των ιερότερων άδυτων και εις τα Άγια των Αγίων, και ως από κανένα ουρανών πρώτον ή δεύτερον εις αυτών των τρίτων και υψηλότατων ουρανών, ή δια να υπό και άλλο ομοίωμα, εμείς έχουμε να μεταβόμεν από φωνάς αγγελικάς και χερουβικάς εις αυτά τα του Θεού λόγια. Όρθρος της επομένης. Πριν ομιλήσουμε περί του περιεχομένου εκάστης ημέρας της Μεγάλης Εβδομάδος, είναι ανάγκη να υπενθυμίσουμε ότι η εσπεριναία ακολουθία της Μεγάλης Εβδομάδος, εις τα οποία σειραίουν πλήθη λαού, δεν είναι εσπερινέ, αλλά πρωινέ. Είναι δηλαδή ο όρθρος ή η πρωινή ακολουθία της επομένης ημέρας, και κατ' εκκλησιαστικήν οικονομίαν ψάλεται τη εσπέρα της προηγουμένης προς διευκόλυνση των πιστών. Ούτω τη εσπέρα της Κυριακής των Βαΐων ψάλεται ο όρθρος της Μεγάλης Δευτέρας. Τη εσπέρα της Μεγάλης Δευτέρας ψάλεται ο όρθρος της Μεγάλης Τρίτης. Τη εσπέρα της Μεγάλης Τρίτης ψάλεται ο όρθρος της Μεγάλης Τετάρτης και ούτω καθεξής. Επομένως, λέγοντας τι εορτάζουμε κατά τη Μεγάλη Δευτέρα, εννοούμε την ακολουθία η οποία ψάλεται τη εσπέρα της Κυριακής των Βαΐων. Λέγοντας τι εορτάζουμε κατά τη Μεγάλη Τρίτη, εννοούμε την ακολουθία η οποία ψάλεται τη εσπέρα της Μεγάλης Δευτέρας και ούτω καθεξής.